Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farm Revolution. Στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω ένα από τα πιο δημοφιλή επαγγελματικά ερευνητικά μηχανήματα της αγοράς. Είναι της εταιρείας Pellenc, είναι πτυσσόμενο και είναι το μοντέλο Olivion Power 48 TAF 220-300. Η εταιρεία Pellenc είναι μια γαλλική εταιρεία όπου ουσιαστικά κατασκευάζει επαγγελματικά εργαλεία και μηχανήματα που είναι ιδανικά τόσο για εργασίες στην αμπελουργία αλλά και δεντροκομεία. Η εταιρεία Pellenc επίσης είναι από τις πρώτες, αν όχι η πρώτη εταιρεία που έφερε την μπαταρία πλάτη στην αγορά. Έτσι λοιπόν, έχοντας εργαλεία και μηχανήματα με πολύ υψηλή ποιότητα κατασκευής αλλά και απόδοσης και συνδυασμό και με την μπαταρία πλάτης της εταιρείας Pellenc, έχουμε ταυτόχρονα πολύ μεγάλη απόδοση όπως είπαμε, αλλά και πολύ μεγάλη αυτονομία όπως πρέπει να είναι ένα εργαλείο ή μηχάνημα που προορίζεται για επαγγελματική χρήση. Το ελευθεριστικό είναι αυτό που κρατάω στα χέρια μου. Όπως είπαμε, είναι το μοντέλο Olivion Power 48 TAF 220-300. Τα νούμερα αυτά ουσιαστικά έχει να κάνει με το μήκος του ελευθεριστικού μηχανήματος, καθώς όπως είπαμε είναι τηλεσκοπικό, οπότε το μήκος του διαμορφώνεται από 2 μέτρα και 20 εκατοστά έως και 3 μέτρα. Υπάρχει φυσικά και η σταθερή έκδοση, όπου είναι το μοντέλο Olivion Power 48 P230 και το μήκος του είναι 2 μέτρα και 30 εκατοστά. Έχοντας δοκιμάσει πολλά αεροφυσικά μηχανήματα στα πλαίσια των δοκιμών που κάνω, το συγκεκριμένο πραγματικά είναι ένα από τα καλύτερα που έχω πιάσει στα χέρια μου από ποιότητα κατασκευής. Τα υλικά του είναι πραγματικά ό,τι καλύτερο, τόσο τα πλαστικά αλλά και μεταλλικά μέρη, εξαιρετική συναρμολόγηση με λεπτομέρεια και γενικά προφανώς με το που πιάσουμε στο χέρι μας από την υφή των υλικών καταλαβαίνουμε ότι είναι ένα πολύ υψηλής ποιότητας κατασκευαστικά ερευνητικό μηχάνημα και προφανώς προορίζεται για επαγγελματική χρήση. Η κεφαλή που χρησιμοποιεί το συγκεκριμένο μοντέλο είναι η Solo, καθώς είναι με μονό άξονα, μιας και υπάρχει και η κεφαλή Duo, όπου έχει δύο κομμάτια το πάνω μέρος της κεφαλής. Εδώ με την μονή κεφαλή προφανώς έχουμε πάρα πολύ ισχύ, το κάνει πάρα πολύ δυνατό. Η κεφαλή κινείται δεξιά-αριστερά, όπως το κάνω το χέρι μου, και ταυτόχρονα κάνει και μια κυκλική κίνηση, όπου μεγαλώνει το εύρος εργασίας του μηχανήματος, κάνοντας το ακόμα πιο αποδοτικό. Τα ραβδιά που χρησιμοποιεί η κεφαλή είναι 8 στο σύνολο, είναι από αθρακόνημα και επίσης μου κάνει εντύπωση η πολύ μεγάλη ελαστικότητα που έχουν, όπου τα κάνει πολύ ανθεκτικά στη χρήση. Το μοτέρ που χρησιμοποιεί είναι brushless, έχει ισχύ 480 W. Η σωλήνα που χρησιμοποιεί είναι αλουμινίου, να θυμίσω ότι είναι πτυσσόμενο και επίσης όταν ανοίξουμε την εσωτερική σωλήνα του ραβδιστικού βλέπουμε ότι διαθέτει δύο επίπεδες πλευρές, δεν είναι δηλαδή στρογγυλό, όπου το κάνει ακόμα πιο ανθεκτικό λόγω των γωνιών που διαθέτει. Το βάρος του ραβδιστικού, όπως είπαμε, η πτυσσόμενη έκδοση και με την κεφαλή Solo είναι στα 3 κιλά και 200 γραμμάρια. Οπότε τώρα ας δούμε και τι είναι αυτό που κάνει να ξεχωρίζουν τα ρευστικά μηχανήματα της εταιρείας Pellenc. Στο κάτω μέρος του ρευστικού υπάρχει ένα κουμπί, εκεί στη χειρολαβή, όπου είναι ο διακόπτης on-off, αλλά ταυτόχρονα είναι και ο διακόπτης ή το κουμπί που μπορούμε ουσιαστικά να αλλάξουμε τον τρόπο λειτουργίας του ρευστικού μηχανήματος. Το μηχάνημα διαθέτει, αν μπορώ να το πω έτσι, δύο ταχύτητες, αργό ή γρήγορο, με απλά λόγια. Στην πρώτη επιλογή έχουμε μειωμένες στροφές, όπου το κάνει ιδανικό για βρώσιμες ποικιλίες ελιάς ή όταν οι ελιές πέφτουν εύκολα. Και η δεύτερη επιλογή έχουμε αυξημένες στροφές λειτουργίας, όπου το κάνει ιδανικό όταν οι ελιές μας δεν πέφτουν εύκολα ή είναι άγκουρες, όπου πραγματικά είναι στην δεύτερη λειτουργία πάρα πολύ αποτελεσματικό. Εκτός από τις ταχύτητες αργό ή γρήγορο, το αεροβιστικό μηχάνημα έχει και την λειτουργία αναμονής, σε αδράνεια δηλαδή, όπου σε αυτή την περίπτωση η κεφαλή κινείται σε πολύ χαμηλές στροφές και όταν ακουμπήσουμε την κεφαλή πάνω στο κλαδί και νιώσει μια αντίσταση, τότε ξεκινάει να λειτουργεί είτε στην ταχύτητα αργή ή γρήγορη, ανάλογα ποια θα έχουμε επιλέξει εμείς. Αν όμως δεν θέλουμε να δουλεύουμε σε λειτουργία αναμονή, σε αδράνεια, τότε μπορούμε να την απενεργοποιήσουμε και έτσι κάθε φορά που θα ανοίγουμε το ρευστικό μας μηχάνημα, η κεφαλή θα κινείται κατευθείαν στις στροφές που θα έχουμε επιλέξει, είτε δηλαδή στην αργή ή γρήγορη ταχύτητα. Ο τρόπος λειτουργίας του ραβδιστικού είναι ότι δεν χρειάζεται να εισχωρήσουμε όλο το μήκος του ραβδιού στο εσωτερικό κλαδί, στο δέντρο μας δηλαδή, καθώς 10 με 15 εκατοστά είναι αρκετά, ειδικά αν το κάνουμε και τσιμπητά,
Δεν χρειάζεται δηλαδή να το κρατάμε σταθερά πάνω στο κλαδί, απλά να το μπαινοβγάζουμε. Και τότε με αυτόν τον τρόπο η δόνηση που δημιουργεί το τροφιστικό μηχάνημα, που είναι πάρα πολύ ισχυρή, μεταφέρεται με αυτόν τον τρόπο και στο κλαδί και μέσω της δόνησης είναι που θα πέσει ο καρπός από το δέντρο, προστατεύοντας ταυτόχρονα και το ίδιο το δέντρο, μειώντας έτσι τις πληγές που μπορούμε να δημιουργήσουμε. Μιας και τα εργαλεία και μηχανήματα της εταιρείας Spelling τροφοδοτούνται από μπαταρίες, έτσι λοιπόν και το συγκεκριμένο τροφιστικό μηχάνημα που σας παρουσιάζω έχει συνδυαστεί με μια μπαταρία πλάτης. Είναι αυτή εδώ. Πρόκειται για το μοντέλο PowerPack M+, έχει πολύ μικρό μέγεθος, πολύ χαμηλό βάρος, εξαιρετική ποιότητα κατασκευής, είναι λιθίου, είναι στα 43,2 volt. Εδώ βλέπουμε ότι έχει μια οθόνη όπου μας δείχνει σε τι κατάσταση βρίσκεται η μπαταρία. Στο κάτω μέρος έχουμε το διακόπτη on-off και από εδώ είναι η φύσα που συνδέουμε το τροφιστικό μηχάνημα. Η μπαταρία επίσης, όπως είπαμε, έχει πολύ χαμηλό βάρος και έρχεται και κουμπώνει πάνω σε μία εξάρτηση, όπως βλέπετε. Η εξάρτηση είναι εξαιρετικότατη πραγματικά, και εκτός από αυτό η μπαταρία έρχεται και κουμπώνει, όπως είπα, στην εξάρτηση. Από εδώ μπορούμε να τη βγάλουμε, θα δούμε και στο βίντεο πώς το τοποθετούμε πάνω. Καθώς σε περίπτωση που χρειαζόμαστε μεγαλύτερη μπαταρία, θα μπορούσαμε να τοποθετήσουμε πάνω στην ίδια εξάρτηση και την μεγαλύτερη έκδοση από την μπαταρία που κρατάω στο χέρι μου. Οπότε ας περάσουμε να δούμε περισσότερα τεχνικά χαρακτηριστικά για την μπαταρία που κρατάω στα χέρια μου. Το μοντέλο της μπαταρίας, όπως ήδη έχω αναφέρει, είναι το PowerPack M+. Έχει τάση 43,2 V, χωρητικότητα 13,8 αμπερόρια, αποθηκευμένη ενέργεια 596 βατόρες, έχει 800 κύκλους φόρτισης και ο χρόνος φόρτισης από 0 έως 100% είναι 5 ώρες. Το βάρος της μπαταρίας χωρίς την εξάρτηση είναι 3 κιλά και 400 γραμμάρια. Όσο αφορά την αυτονομία της μπαταρίας, φτάνει για να εργαστούμε 8 ώρες στον αλαιώνα μας, δηλαδή μία μέρα, και σε περίπτωση που θέλουμε μεγαλύτερη αυτονομία θα μπορούσαμε να επιλέξουμε και το μοντέλο μπαταρίας PowerPack L, όπου εδώ έχουμε προφανώς μεγαλύτερη χωρητικότητα μπαταρία, μεγαλύτερη αυτονομία έως και 2 μέρες εργασίας και ταυτόχρονα φυσικά ανεβαίνει και το βάρος της μπαταρίας, όπου πλέον είναι στα 4 κιλά και 900 γραμμάρια. Για όσους δεν θέλουν να αγοράσουν την μπαταρία πλάτης ή γενικά θέλουν να κρατήσουν χαμηλό το κοστολόγιο, θα μπορούσαν να τροφοδοτήσουν το ρευστικό που σας παρουσιάζω και μια μπαταρία τύπου αυτοκινήτου σε συνδυασμό με έναν converter, όπως είναι αυτός που βλέπετε στην οθόνη σας, όπου ουσιαστικά τα 12 V μπορούμε να τα μετατρέψουμε σε 42. Οπότε πλέον είμαστε έτοιμοι να πάρουμε το ρευστικό μηχάνημα, τόσο την μπαταρία πλάτης αλλά και το μετασχηματιστή, ώστε να κάνουμε και τις απαραίτητες δοκιμές και στο χωράφι. Πάμε.
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Θα ξεκινήσω και θα ξανατονίσω όσο αφορά την ποιότητα κατασκευής του ρυθμιστικού μηχανήματος, καθώς είναι κατασκευασμένο από υψηλής ποιότητας υλικά, πάρα πολύ προσεγμένη στην αρμολόγηση και γενικά πρόκειται για ένα αεροβιστικό μηχάνημα όπου είναι ιδανικό για απαιτητικούς ελαιοκαλλιεργητές όπου χρειάζονται ένα επαγγελματικό αεροβιστικό μηχάνημα. Επίσης, είδαμε και πώς δουλεύει το αεροβιστικό μας μηχάνημα ανάλογα την ταχύτητα που έχουμε επιλέξει, δηλαδή αργό ή γρήγορο, μειωμένες ή αυξημένες στροφές δηλαδή. Και επίσης είδαμε και το mode της αναμονής, όπου η κεφαλή δουλεύει σε πολύ χαμηλές στροφές και μόλις βρεθεί αντίσταση μπροστά στην κεφαλή του αεροβιστικού μηχανήματος, αυξάνει στροφές πάλι ανάλογα την ταχύτητα που έχουμε επιλέξει, αργό ή γρήγορο. Για να μπορέσουμε να απενεργοποιήσουμε το mode της αναμονής, όταν πάμε να ενεργοποιήσουμε το αεροβιστικό μας μηχάνημα, πατάμε παραταμένα το κουμπί και έτσι απενεργοποιείται το mode της αναμονής και μετά όποτε πατάμε το αεροβιστικό μας μηχάνημα να δουλέψει, ξεκινάει απευθείας στις αυξημένες ή μειωμένες στροφές που έχουμε επιλέξει. Για να μπορέσουμε να εναλλάξουμε την ταχύτητα από αργό σε γρήγορο, πατάμε πάλι το κουμπί on-off παραταμένα για περίπου 6 δευτερόλεπτα. Όσο αφορά την απόδοση του αεροβιστικού μηχανήματος, πραγματικά είναι πάρα πολύ δυνατό, από τα πιο αποδοτικά που έχω δοκιμάσει. Δυστυχώς όμως τα δέντρα δεν είχαν πολύ μεγάλη παραγωγή λόγω της ανοβρίας που κρατεί τους τελευταίους μήνες και έτσι δεν μπορέσαμε να καταγράψουμε την ακόμα πιο μεγάλη αποδοτικότητα που έχει το συγκεκριμένο μοντέλο. Όπως είδαμε και στο βίντεο, το αεροβιστικό μηχάνημα έχει αρκετούς κραδασμούς, αλλά είναι αυτό που το κάνει και πιο αποτελεσματικό. Καθώς μέσω των ραβδιών της κεφαλής από ανθρακόνημα μεταφέρονται αυτές οι δονήσεις στο κλαδί της ελιάς, χωρίς να χρειάζεται όμως να εισχωρούμε όλο το μήκος του ραβδιού στο εσωτερικό του κλαδιού, αρκούν 10 με 15 εκατοστά να μεταφέρουν αυτές τις δονήσεις και μέσω των δονήσεων να πέσουν οι ελιές από το δέντρο μας, προστατεύοντας έτσι το κλαδί χωρίς να τραυματίζουμε τους βλαστούς από το δέντρο μας. Για να μπορέσουμε όμως να μειώσουμε τους κραδασμούς κατά τη χρήση του αεροβιστικού μηχανήματος, θα πρέπει το χέρι που κρατάει τη σωλήνα από το αεροβιστικό να μην έχουμε κλειστεί την παλάη μας, αλλά ανοιχτή, καθώς με αυτόν τον τρόπο μειώνται οι κραδασμοί που μεταφέρονται στο χειριστή. Όσο αφορά την τροφοδοσία του αεροβιστικού, είδαμε ότι το συνδύασα στο βίντεο και με την μπαταρία πλάτης, αλλά και με μια μπαταρία τύπου αυτοκινήτου, όπου δεν υπήρξε καμία διαφοροποίηση όσο αφορά την απόδοση του αεροβιστικού, καθώς έχω παρατηρήσει σε άλλα αεροβιστικά μηχανήματα ότι με μια μπαταρία πλάτης έχει καλύτερη απόδοση το μηχάνημα σε σύγκριση με το να το τροφοδοτούμε με μια μπαταρία τύπου αυτοκινήτου. Επίσης, μια πολύ ωραία λεπτομέρεια είναι ότι ο μετασχηματιστής σε συνδυασμό με έναν ημάντα που διαθέτει, έρχεται και τοποθετείται πάνω στην μπαταρία που χρησιμοποιεί, οπότε γίνεται πολύ πιο εύκολη η μεταφορά της μπαταρίας σε συνδυασμό με τον μετασχηματιστή. Οπότε φτάσαμε και στο σημείο όπου αναφέρω το κόστος του μηχανήματος που παρουσίασα, αλλά πριν περάσουμε σε αυτό, να σας ενημερώσω ότι το αεροβιστικό μηχάνημα και την μπαταρία μου το έχει παραχωρήσει το κατάστημα Θεοδωρέλης Δημήτρης Γεωργικά Εφόδια με έδρα τη Μυτιλήνη. Κρατήστε τη Μυτιλήνη, καθώς έχει μεγάλη σημασία, που θα δούμε συνέχεια, μιας και στο νησί έχουμε χαμηλότερο συντελεστή ΦΠΑ σε σχέση με την υπόλοιπη Ελλάδα. Έτσι λοιπόν, το αεροβιστικό μηχάνημα της εταιρείας Pellenc, το μοντέλο Olivion Power 48 TAF 220-300, που είναι η πτυσσόμενη έκδοση όπως είπαμε, σε συνδυασμό με την μπαταρία πλάτης PowerPack M+, έρχεται στην αρχική του τιμή 1.870 ευρώ, αλλά λόγω μιας προσφοράς που τρέχει αυτή την περίοδο και συνδυασμό με το χαμηλότερο ΦΠΑ που έχουμε στο νησί της Μυτιλήνης, θα το βρείτε στην τελική τιμή των 1.560 ευρώ με ΦΠΑ. Εάν επιλέξετε να τροφοδοτήσετε το αεροβιστικό σας μηχάνημα με μια μπαταρία τύπου αυτοκινήτου, οπότε σε συνδυασμό με το σχηματιστή, η τελική τιμή του αεροβιστικού μηχανήματος έρχεται στα 1.080 με το ΦΠΑ. Φτάνοντας στο τέλος για το σημερινό μας βίντεο, σας παρουσιάσα ένα από τα πιο δημοφιλή αεροβιστικά μηχανήματα της αγοράς και θα το ξεχωρίσουμε σίγουρα για την εξαιρετική ποιότητα κατασκευής που έχει, αλλά και για την απόδοσή του, όπου το κάνει ιδανικό για κάποιον που χρειάζεται ένα αεροβιστικό μηχάνημα με επαγγελματικές, θα έλεγα, προδιαγραφές και να έχει πολύ μεγάλη απόδοση. Φυσικά δεν είναι ιδανικό για κάποιον που θέλει ένα αεροβιστικό μηχάνημα χωρίς κραδασμούς. Σε αυτό το σημείο να πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ στο γεωπονικό κατάστημα Θεοδωρέλης Δημήτρης για την παραχώρηση του αεροβιστικού μηχανήματος αλλά και της μπαταρίας για τις ανάγκες του βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like, κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι μου ώστε να ενημερώνεστε για ό,τι καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας!